Όταν τον ρώτησαν δηλαδή θα συνεχίσει ο Φαρμακευτικός Σύλλογος Αθηνών την απεργία, η απάντησή του ήταν καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα κύριε Υπουργέ. Καλό Πάσχα κύριε Υπουργέ. Εντάξει, οι υπερβολές του κυρίου Λουράντου, δικαίωμά του να λέει όσα λέει, δεν θα του υποδείξω εγώ πώς θα μιλάει του ανθρώπου. Να πω καταρχάς κύριε ότι αποδείχθηκε αυτό που είχα πει στο Υπουργικό Συμβούλιο την περασμένη Πέμπτη, ότι δηλαδή το νέο έτος θα ας πούμε ξεκινήσει με απεργίες στον χώρο της υγείας που έχουν περισσότερο πολιτικό και λιγότερο κοινωνικό χαρακτήρα. Πολιτικό. Ναι, ναι. Και οι οποίες θα είναι, οι οποίες είναι, όπως είχα και την πληροφόρηση, νομίζω σωστά την είχα, κατά κάποιο τρόπο συντονισμένες. Είχα πει ότι αυτό δεν βοηθάει κανέναν. Αυτό σημαίνει ότι θεωρείται πολιτική την απεργία. Κοιτάξτε. Και άρα προσχηματική, προς τα αιτήματα. Εάν κανείς σκεφτεί τι ακριβώς έχει, όχι ότι δεν έχει προβλήματα ο κλάδος και των γιατρών και των φαρμακοποιών, όλοι οι κλάδοι στην Ελλάδα έχουν προβλήματα. Το θέμα είναι αν κανείς έχει τόσα προβλήματα ώστε να χρειάζεται να ασκήσει το ύψιστο μέσο που έχει, δηλαδή όταν είναι γιατρός να μην παρέχει ιατρικές υπηρεσίες, φαρμακοποιός να μην δίνει το φάρμακο, και αν αυτή του η στάση ευθυγραμμίζεται πραγματικά με τις όχι ανάγκες του, αλλά με την υφή των προβλημάτων. Ναι. Εσείς λέτε και... όχι. Εσείς λέτε ότι δεν ευθυγραμμίζεται. Προφανέστατα όχι, και έχω υπέρ εμού ένα πράγμα, τη χθεσινή σύσκεψη που έγινε στο Υπουργείο Οικονομικών με τον κύριο Σαχινίδη και ήταν οι εκπρόσωποι των φαρμακευτικών συλλόγων και η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας και του Υπουργείου Εργασίας και η κατάληξη αυτής της σύσκεψης. Ήταν γνωστό, κύριε Καμπουράκη, κύριε Οικονομέα, ήταν γνωστό εδώ και πάρα πολλές μέρες ότι την Πέμπτη, στις 5 του μηνός Ιανουαρίου, οφειλεί περίπου. Θα πληρωθούν. Ναι, 200 εκατομμυρίων ευρώ θα επληρώνεται από το ΙΚΑ και από τον ΟΠΑΔ. Αυτή η οφειλή είναι οφειλή Νοεμβρίου. Ναι. Και ξέρετε ότι οι οφειλές αυτές είμαστε υποχρεωμένοι να τις πληρώνουμε σε 40 μέρες. Θα πληρωθούν οι οφειλές αυτές περίπου 10 μέρες νωρίτερα από την λήξη της σχετικής προθεσμίας. Γιατί αυτό να ήταν αμφίβολο, αφού όλοι τους το είχαν πει. Τους οι φαρμακευτικές μας δεν αναβάτζουν ένα χρόνο, τώρα μας τα δέλουν κάτω. Μα κύριε Καμπουράκη, να κάνουμε μια συζήτηση βάσει στοιχείων. Το ΙΚΑ δεν καθυστέρησε σχεδόν ποτέ. Ναι. Και ο κύριος Αμπατζόγλος, πρώην πρόεδρος του ΙΚΑ, μπορεί να σας διαβεβαιώσει αν επί των ημερών του το ΙΚΑ πλήρωνε νωρίτερα από ό,τι πληρώνει σήμερα. Όχι, αργότερα πλήρωνε. Πλήρωνε αργότερα. Ναι. Εμείς τώρα πληρώνουμε κανονικά, όταν επί τόσο καιρό πληρώνουμε κανονικά, και το ξέρω αυτό και ως Υπουργός Εργασίας και ως Υπουργός Υγείας. Πώς τώρα για αυτή την Πέμπτη έχεις αμφιβολίες. Δύο λεφτά. Άρα εσείς γι' αυτό ερμηνεύετε ότι είναι πολιτική απεργία. Το δεύτερο, δεν τελείωσα. Το δεύτερο. Ο ΟΓΑ τις ίδιες του υποχρεώσεις θα τις πληρώσει στις 21 ή 22, μπερδεύομαι κατά μία μέρα, του Ιανουαρίου. Και αυτό είναι βεβαιωμένο και το ξέρουν οι άνθρωποι. Υπάρχει ένα πρόβλημα, η αλήθεια είναι, από παλαιότερες οφειλές που έχουν να κάνουν με τον ΟΠΑΔ. Εδώ οι φαρμακοποιοί έχουν δίκιο. Αλλά πρέπει να ξέρει ο πολίτης που μας ακούει ότι από το 2011, από τις συνολικές οφειλές που έχει το σύνολο των ταμείων στους φαρμακοποιούς, υπάρχει μια καθυστέρηση από τον ΟΠΑΔ και από τρία ταμεία που δεν μπήκαν στον ΕΟΠΗ. Και τα έχω αναφέρει αυτά την περασμένη εβδομάδα. Ο οίκος ΝΑΦΤ, που δεν ήθελε με τίποτα να μπει στον ΕΟΠΗ και αύξησε τη φαρμακευτική του δαπάνη, ενώ όλη η Ελλάδα μαζευότανε. Από το Ταμείο των ΔΕΚΟ και των Τραπεζικών Υπαλλήλων. Δεν ήθελε και αυτό να μπει στον ΕΟΠΗ, αύξησε τη φαρμακευτική του δαπάνη όταν η Ελλάδα μαζεύεται. Και το Ταμείο των Δικηγόρων, των Γιατρών και των Μηχανικών. Αυτοί λοιπόν που κάποια στιγμή από τώρα θα ευθυγραμμιστούν με τον ΕΟΠΗ, αυτοί πραγματικά καθυστερούν να πληρώσουν τις οφειλές τους. Αντί λοιπόν να σκεφτεί ο υπεύθυνος συνδικαλιστής ότι το 10% παρόλα τα αυτά μου οφείλουν τα ταμεία και το 90% μου το πληρώνουν, σκέφτονται ότι το 90% δεν μετράει, ότι μετράει το 10%, και ακούστε, δεν αρχίζουν τις κινητοποιήσεις από τώρα, αυτές που είδατε τις απεργίες. Εγώ στη Βόρεια Ελλάδα που ήμουν, εντόπισα, και αυτό μου το είπανε πια όλοι όσοι ασχολούνται με το θέμα, ότι για την περασμένη εβδομάδα πήγαιναν άνθρωποι να πάρουν από τα ταμεία που δεν χρωστούν τα φάρμακά τους
και φαρμακεία του ζητούσαν την καταβολή του αντιτίμου του φαρμακείου. Όλοι όσοι είναι στον ΟΠΑΔ, όσοι είναι στον ΕΟΠΗ, αυτή τη στιγμή σου λέει τα λεφτά μπροστά. Καταλαβαίνετε. Άξι. Αυτό το πράγμα που συνέβη και την περασμένη εβδομάδα ήταν μια απόπειρα από την πλευρά των φαρμακείων. Ήταν μια απόπειρα, επαναλαμβάνω, από την πλευρά των φαρμακείων να αμαυρωθεί ο Εθνικός Οργανισμός Πρωτοβάθμιας Υγείας πριν καν αρχίσει την καθολική του λειτουργία. Κάτσε, Υπουργέ, διότι τώρα εδώ καταγγείλεις πολιτικό σχέδιο. Λες δηλαδή ότι φαρμακοποιεί. Δεν μιλάω για πολιτικό σχέδιο, γιατί θα πρέπει να σας πω για πολιτικό έμπνευστή κτλ. Όχι, όχι, όχι. Όταν λέτε όμως ότι είναι πολιτική απεργία και φαρμακοποιεί και γιατροί μαζί. Από όσο ξέρω, ο κ. Λουράντος δεν είναι στο ΚΚΕ. Δεν είσαι κανένα κόμμα αριστερό. Δεν θα πάμε έτσι. Πώς δεν θα πάμε έτσι, αφού συγκυβερνάτε τώρα, αφού υπάρχει μια συγκυβέρνηση με κόμματα συγκεκριμένα. Δεν θυμάστε, κύριε Οικονομέα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δεν θυμάστε απεργίες οι οποίες κατά καιρούς έχουν, ας πούμε, πολιτικούς εποπτεύοντες πολιτικά κόμματα. Το Πασόκ δεν τα έχει κάνει αυτά. Βεβαίως, βεβαίως. Αυτή τη φορά έχουμε αυτή την απεργία. Το πρωί έβλεπα πριν έρθω σε εσάς, κοιτούσα περιμένοντάς σας στα υπόλοιπα κανάλια και έβλεπα κινητοποιήσεις όπου συμμετείχε το Πασόκ σε πρώτο πρόσωπο. Είχαμε τις αυξήσεις της ΔΕΗ, γιατί η ΔΕΗ αντιμετωπίζει προβλήματα και ήταν υποχρεωτικές κατά τη ΔΕΗ αυτές οι αυξήσεις. Αυξήσεις όμως οι οποίες έρχονται σε μια εποχή μειώσεων. Δηλαδή την ίδια εποχή που μειώνονται μισθοί και συντάξεις, αυξάνεται το τιμολόγιο της ΔΕΗ. Και αυξάνεται δυσανάλογα. Δυσανάλογα. Δεν το καταλαβαίνετε κι εσείς ότι είναι δυσανάλογες αυτές οι αυξήσεις? Να σας απαντήσω σε ό,τι αφορά πριν απ' όλα για το σκέλος των αυξήσεων. Τι είναι το 9,2%? Το 9,2% στην πραγματικότητα για τους οικιακούς καταναλωτές είναι μία επιβάρυνση ανά 24ωρο για να έχουν ρεύμα 20 λεπτών του ευρώ. Δηλαδή, ξοδεύει ο Έλληνας τον νοικοκυριό κατά μέσο όρο 1,20 ευρώ για να έχει ηλεκτρικό ρεύμα όλο το 24ωρο, όταν ένα πακέτο τσιγάρα στοιχίζει τουλάχιστον 70 με 80 ευρώ το χρόνο, από ό,τι έκανα ένα πρόσκυρο υπολογισμό. Περίπου. Στοιχίζει το μήνα το ηλεκτρικό ρεύμα 32 ευρώ κατά μέσον όρο με μια κατανάλωση των 1.400 κιλοβατόρων. Την πρόσθετη επιβάρυνση. Η ετήσια πώς είναι, κύριε Στεριώτη? Η επιπλέον επιβάρυνση, κύριε Στεριώτη. Για να το καταλάβει ο καταναλωτής, στο μήνα είναι περίπου 5 ευρώ. Ούτε 1,5 πακέτο τσιγάρα, όπως ξέρετε. 5 ευρώ όμως, ξέρετε κάτι, είναι 5 ευρώ. Βεβαίως, έχετε απόλυτο δίκιο. Ξέρετε γιατί, κύριε Κύμα Στεριώτη? Ναι. Να σας πω γιατί. Γιατί μέχρι τώρα έχει μείωση από το χαράτσι, μείωση από το μισθό του. Σωστό. Μείωση από την παρακράτηση του φόρου. Μείωση, μείωση, μείωση. Και από την άλλη έχει αυξήσει σε βασικά προϊόντα, αυξήσει στα μέσα μαζικής μεταφοράς, δηλαδή αυξήσει στο ηλεκτρικό. Τώρα θα έρθει και το φως, θα έρθει και το νερό, θα έρθει και το τηλέφωνο. Δηλαδή, κύριε Στεριώτη, έτσι όπως μας το λέτε, συγγνώμη, αλλά είναι σαν να μας κάνετε και χάρη ότι θα επιβαρυνθούμε μόνο 5 ευρώ το μήνα. Έτσι ακούστηκε. Όχι, ένα πακέτο τσιγάρα. Δηλαδή, δύο πακέτα τσιγάρα. Όσοι δεν καπνίζουν. Γιατί 5 ευρώ δεν είναι μόνο δύο πακέτα τσιγάρα, είναι και 3 μπουκάλια γάλα. Θα μου επιτρέψετε να σας διευκρινίσω το εξής, να σας διευκρινίσω. Από το 9,2%. Ξέρετε τι θα πάρει η ΔΕΗ? Ξέρω θα πάρει μόνο το 1,1% για κόστος ενέργειας. Όλο το άλλο, το 8,1% θα πάει για τους διάφορους φόρους που πληρώνει η ΔΕΗ. Εντάξει, έτσι θα πάνε, μια επιχείρηση. Θα μου επιτρέψετε να το μάθει ο καταναλωτής τι πληρώνει. Πρέπει να το ξέρει. Στο 9,2% θα πάρει η ΔΕΗ, μόνο το 1,1% θα πάνε για υπηρεσίες κοινής ωφέλειας. 3,5% τι είναι υπηρεσίες κοινής ωφέλειας? Είναι αυτά τα οίκο που λέμε, που πηγαίνουν για τα τιμολόγια, για τους νησιώτες και για τους πολύτεκνους, για να έχουν τιμές ρεύματος ίδιες με αυτές που έχουμε στην υπηρετική χώρα. Μα εγώ θα κάνω κοινωνική πολιτική. Με συγχωρείτε, ο συνταξιούχος θα κάνει κοινωνική πολιτική. Εμείς την κάνουμε. Κύριε Στεριώτη, και εσείς καταναλωτής είσαστε. Ο Τίμωνας ο Στεριώτης θα κάνει κοινωνική πολιτική. Θέλοντας και βεβαίως και να έχουν, βεβαίως και να έχουν τα νησιά μας. Να σας πω κάτι. Ναι. Να σας πω κάτι, βεβαίως και να και βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον, έτσι. Αλλά όταν τα τρώγανε, δεν τα τρώγαμε όλοι μαζί όπως είχε πει ο κύριος Πάκαλος. Κύριε Παπαδάκη, να σας διευκρινίσω, επειδή αναφερθήκατε σε... Εγώ από μίζες δεν έχω πάρει ούτε μία δραχμή.
να σας ο κύριος, μιλήσω... Ούτε ο κύριος Πάγκαλος, δεν λέω για τον κύριο Πάγκαλο, λέω για την αναφορά που είχε κάνει. Κάτσε γιατί κάνει και... Για μειώσεις μισθών, να αναφέρω μόνο ότι οι εργαζόμενοι της ΔΕΗ από το 9 μέχρι σήμερα, μέχρι και το 11, έχουν χάσει 462 εκατομμύρια και θα χάσουν άλλα 220 εκατομμύρια μέσα στο 2012. Κύριε Αυτή Στεργιώτη. Είναι η συνεισφορά των εργαζομένων, με συγχωρείτε. Να πούμε και την αλήθεια, 700 εκατομμύρια ευρώ πληρώνουν οι εργαζόμενοι της ΔΕΗ μειώσεις των δαπανών. Θέλω να ακούσω τη συνεισφορά των πολιτών, βεβαίως, όχι μόνο των εργαζομένων. Βεβαίως. Και είναι 7,5 εκατομμύρια νοικοκυριά που πληρώνουν τη ΔΕΗ. Κύριε Στεργιώτη, γιατί είστε μονοπόλιο και το ξέρετε ότι είστε μονοπόλιο, έτσι. Είμαστε μονοπόλιο. Εάν είμαστε ιδιωτικό μονοπόλιο, οι τιμές του ρεύματος σήμερα θα ήταν 60% παραπάνω. Να σας πω και κάτι, έχετε κύριε όλα τα στοιχεία τα οποία σας έχω στείλει που δείχνουν ο Ισπανός πληρώνει το ρεύμα σήμερα 60% παραπάνω. Ο Πορτογάλος με χαμηλότερα εισοδήματα από εμάς 40% παραπάνω.